Γιατί τις βγάζουμε σε περίπτωση που θεωρηθούμε αγνοούμενοι. 6 ευρώ. Είναι λίγο ακριβά, αλλά εντάξει. Θα πάμε 1200 μέτρα με την βάρκα και στο τέλος θα περπατήσετε και 300 μέτρα με τα πόδια. Πόση ώρα είναι, 25 λεπτά με την βάρκα και 10 λεπτά ένα δράκο στα πόδια. Πότε ανακαλύφθηκαν? Λέγεται μια ιστορία πριν 100 χρόνια από έναν Άγιο σχολείο. Το νερό πώς παγωμένο είναι? Έχει 12 βαθμά. Πόσο? 12. Εδώ είναι το σταυρόδρομο. Θα κάνουμε έναν κύκλο και θα επιστρέψουμε πάλι εδώ σε αυτή την αίθουσα. Η ουσία μας είναι λίγο εδώ στην Ελλάδα της Φύλης. Πόση έκταση έχει περίπου? Εμείς θα πάμε 1200 μέτρα και τα πόδια είναι άλλα 300. Αυτό που έχει βρεθεί. Η έκταση του δεν έχει βρεθεί άκρη. Θεωρητικά τελειώτο και έχει εξερευνήσει 17 χιλιόμετρα. Το σταματήσει. Δεξιά μας το πέτρινο δάσος. Καταρχήν δεν πρέπει να κάνει. Προσέξτε λίγο εδώ γιατί είναι λίγο χαμηλά. Θα στρίψω, αν μου λες τα κάνω, εντάξει, γιατί δεν βλέπω. Τα κάναμε. Δεν πειράζει. Πες ότι μας θέλουν να πάρεις τα συγκρόμενα. Δεξιά μας είναι ο μεγαλύτερος θαλασσίτης στην ηλικία 2 εκατομμύρια έτη. Θα γυρίσουμε μετά. Δεξιά μας το πέτρινο και όχι ότι θα κάνουμε, θα δείξαμε ό,τι βλέπουμε να δείξουμε. Δεξιά ξεστά περνάμε από το πέλμα του Ποσειδώνα. Όχι, το πέλμα του Ποσειδώνα. Η αίθουσα εδώ, ναι, ονομάζεται Καθεδρικός Ναός. Επάνω στα κεφάλια μας στέκεται ο Πολύελεος. Ρόζες.
Κοίταξε, από το δίπλα θα του πάρεις το χώρο σου. Θα περάσουμε μέσα από την ωραία πύλη. Ωραία πύλη. Στα αριστερά μας η χρυσή βροχή. Αυτά με τα χρόνια θα κατέβουν όλο και πιο χαμηλά. Ναι, αλλά Δηλαδή θα είναι... για να μεγαλώσει ένα πόντο χρειάζεται 100 χρόνια. Τίποτα. Μπροστά στην ενιότητα. Το χεράκι μέσα μικρό, ήταν έξω. Τα χεράκια μέσα. Μέσα θα. Αλλιώς θα σε κατεβάσει. Θα σε αφήσει εδώ. Για να δεις περισσότερη ώρα το σπίτι, θα σε αφήσω μόνο. Ξέρει μπάνιο, αλλά θα κολυμπήσει εδώ. Εδώ βρήκα βαθμοί που είναι. Έτσι ήταν που πηγαίνανε στον Άδη. Ωραία. Αριστερά μας ο φάρος. Να, εκεί που έχει το ποτάκι πάνω. Λεπτικά διαμέρισμα. Να μην βγουν. Έχει χάσει ποτέ κανείς. Ναι, έχει συμβεί αυτό. Όλη η βάρκα του παρέα να Έχει γυρίσει 2 φορές μόνο. έχει γυρίσει 2 φορές βάρκα. Αλλά υπήρχε ένα επικίνδυνο σημείο το οποίο το κλείσανε και τώρα δεν περνάνε από εκεί. Αλλά έχουν γίνει όχι εκατομμύρια, δισεκατομμύρια δρομολόγια. Εδώ είναι κρύα. Παπά, άμα κουμπίσει νερό, τι θα γίνει? Έχει κάπου μετρηθεί το μικρότερο βάθος και το μεγαλύτερο. Θα τα δούμε στο Α, τέλος. μάλιστα. Ήταν πολύ κρύο. Τώρα πώς γυρνάμε πίσω? Ο Κύριος ξέρει που μας πάει. Εδώ είμαστε 250 μέτρα κάτω από το χωριό Πύργος. Ωραία, εδώ δεν φύγει και ψάρια. Ψάρια δεν μπορούν να ζήσουν. Μα μου θες, γιατί δεν μπορεί? Γιατί τι θα τρώνε. Εδώ πέρα δεν μπορεί να κάνει πίσω. είναι το και έχει βάθος 30 πόντους περίπου. Μπαμπά, δεν θα έχεις χάσει αυτό. Το ρίχνει έτσι. Το δημιούργησε φύση. Και τα φώτα πώς τα βάλανε? Μετά έρθαν οι άνθρωποι, τους ανακαλύψαν και βάλαν σιγά σιγά για να μπορούν να προχωράνε.
Όχι, είπαμε. Εσύ γιατί το ακούτε. Μα τι σκέφτεσαι, δεν θα βάλαμε αυτά. Η λίμνη του ονείρου. Να μην βάλαμε εκεί. Εδώ αντρέπω λένε λίμνη των ονείρων. Αυτό ποιος το είπε. Ο κύριος πίσω που οδηγεί την βάρκα. Εγώ δεν είναι καλά. Δεν και μιλάς. Είναι πολύ βαρύ. Εδώ πώς θα με φαίνω. Μπρος και δεξιά μας κεφαλή αλλού. Μπαμπά. Άλλο. Καμπάνα πρέπει μπουκάκι. Εδώ. Μπορεί πολύ μουτσράκους μέσα εδώ. Δεν υπάρχει περίπτωση να σπάσει βάλκα πάνω σε κανένα. Δηλαδή, πρώτα ξεκινάγανε και σπάγανε οι βάρκες και μετά το μαγειράνε. Στα δεξιά μας το λιμανάκι. Μπαμπά, σκέψε. Τις συνδυγάδες. Εδώ μέσα. Δεν να ρωτήσω τώρα γιατί δεν κλείνουμε. Ήμασταν τυχεροί γι' αυτό. Διαβασμένος ο μικρός. Κόκκινη αίθουσα. Προσέξτε λίγο εδώ. Εδώ μέσα ήταν όλοι. Ακριβώς από πάνω είναι το στόμα του δράκου. Πίσω και δεξιά γυρίζει. Να το στόμα του δράκου. Κάνω αυτά την Μοιάζει μια μορφή όπως είναι ο βράδυ και το βάλουμε έτσι. Για να σπρώξουμε. Στα δεξιά μας είναι πλήρως της πίσας. Γιώργη. Ναι, ναι. Στα αριστερά μας ένα σπαθί. Να το σπαθί. Τώρα, Είναι ειδικά καλώδια που είναι νερό. Ευθύος μας ο μάγος. το νερό είναι σμυρό. Στα αριστερά μας η κρυστάλλινη ρούχη. Κρυστάλλι, αυτό το λέει κρυστάλλι. Μοιάζει με κρυστάλλινη ρούχη. Είναι σκοπείο. Στα αριστερά μας στέκει μόνο του μέσα στο νερό το άγαλμα της Βούδα. Δεξιά είναι και το φύγιο, πίσω και δεξιά εδώ.
Λάβα. Ο ωκεανός. Είναι αρκετά. Είναι 30 μέτρα. Γι' αυτό δεν λέω ωκεανό. Μόνο για πολιτμένη. Εδώ κάνουμε καταδύση. Ψάχνει η σπηλαιολογία, έχουν βρει και αρκετά ευρήματα εδώ από λιθώματα ζώων. Δεν είναι τόσο μεγάλο σπίτι, τόσο μεγάλο. Μπορώ να κουμπίσω. Ναι. Τους σταλακτητές. Μπαμπά, φτιάχνεις λίγο να και μου το βάζεις τα χέρια μου να δω πως καλωμένο είναι. Στο τέλος να στάσουν. Όταν θα φτάσουμε, να σε πηρηγούμε. Όταν θα φτάσουμε θα βάλεις και στο χέρι σου, να δεις. Αλήθεια. Εντάξει, τι κάνετε. Αφήσουμε και το γύρο. Όταν φτάσουμε όμως. Θέλουμε άλλη μια ώρα. Άλλη μια ώρα. Στα δεξιά μας ο δίσκος, ο πιο παράξενος σταλακτήτης. Ο πιο παράξενος. Αυτός δε. Πίσω. Εκείνος εκεί εντάξει. Είναι πιο δίσκο. Παπά θα ακούμπησε το νερό. Δεν είναι και τόσο παγωμένο, έβαλα αυτό μέσα και τράβηξα έξω. Άμα αποφανείς και τι κάνεις και εγώ μείνω. Θα το πω ανοίξω. Πώς θα λάβουμε τη είναι πολύ νερό. Χράχος. Τότε δεν σπάει. Τότε αυτό δεν σπάει, γιατί δεν μας τώρα να το ακουμπήσουμε. Στο βάθος και δεξιά μας είναι κρυμμένες μικροσκοπικές νεράιδες. Είναι. Νεράκι. Αληθινές. Ωραία, τώρα πώς θα μας πιάνει. Δεν ήταν στο σταυρογόνι. Κάτσε μέσα. Κάτσε με το βάθος. Θέλω να γυρίσουν, είναι ωραία. Θα το πείσουμε εδώ. Μαμά, Έλα. δεν κοιμηθούμε μέσα σε καμιά σπηλιά. Ναι. Αλλά για πρωινό τι θα πάμε. Θα σταυρογόνι. Μπαμπά, το νερό έχει αλλάξει. Είναι φάρμιλο. Φάρμιλο είναι μισό-μισό. Αριστερά μας είναι η αίθουσα σκοτεινή, έχει νυχτερίδες. Ούτε δυσκολεύει. Να ξέρετε, είναι όλη η σπηλιά του Batman. Όταν λέει κάτι ότι ήρθα το λες κατευθείαν. Εκεί. Χέλια και αράκνες που έχουν πει στη σπηλιά. Εκεί. Και θερμοκρασία είναι σταθερή 18 βαθμούς το καλοκαίρι. Πόσο πλοίο κάνει. 18 βαθμούς. Μπαμπά, μπαμπά ξέρεις τι κατέρω. Έχει με τον μπάρο πες. Ναι.
Εμείς δεν θέλουμε όμως. Τώρα θα κάνουμε. Εδώ δεν θα κάνουμε. Θα βάζουμε να κάνουμε. Είναι σιγά που θα μακρινώσει, Σιγά σιγά, χαλαρά πάει σήμερα, ευτυχώς. Δηλαδή βγαίνουμε και λίγο έξω. Ωραία. Προσέξτε τα κεφάλια σας, σκύψτε, σκύψτε. Γυρίστε προς τα πίσω, να βλέπετε τους καταθήτες. Δεν είναι καλύτερα.